Έχετε αναρωτηθεί ποτέ για τον κόσμο γύρω σας? Έχετε νιώσει ποτέ ότι κάτι δεν πάει καλά? Σήμερα, θα δούμε μια ανησυχητική πιθανότητα. Θα κάνουμε μια ερώτηση που πολλοί θα απέρριπταν. Η πόλη του Κιλγκίς στη Βόρεια Ελλάδα υπάρχει όντως? Ή μήπως είναι ένα φάντασμα? Ένα ψέμα που έφτιαξαν με προσοχή για ανθρώπους που δεν ξέρουν τι γίνεται. Η ίδια ιδέα φαίνεται τρελή. Κι όμως, οι ψίθυροι έχουν δυναμώσει. Οι αμφιβολίες έχουν ριζώσει. Και αν οι χάρτες είναι λάθος. Κι αν τα βιβλία της ιστορίας είναι γεμάτα ψέματα. Αυτό δεν είναι ένα απλό λάθος. Αυτό δείχνει κάτι πολύ πιο κακό. Για σκεφτείτε τι σημαίνει αυτό. Μια πόλη, που υποτίθεται ότι ζουν χιλιάδες άνθρωποι, μπορεί να μην είναι τίποτα παραπάνω από μια καλωστημένη παράσταση. Φανταστείτε τι χρειάστηκε. Φανταστείτε τον συντονισμό που χρειάζεται για να κρατηθεί ένα τέτοιο ψέμα. Ποιος θα κέρδιζε από μια τέτοια απάτη? Και γιατί το Κιλγκίς? Αυτές οι ερωτήσεις ζητούν απαντήσεις. Τραβάνε τα νήματα αυτού που δεχόμαστε ως αλήθεια. Μας λένε να εμπιστευόμαστε τις αρχές. Μας λένε να πιστεύουμε ό,τι βλέπουμε και ακούμε. Αλλά τι γίνεται αν οι αισθήσεις μας παραπλανούνται επίτηδες? Τι γίνεται αν αυτό που νομίζουμε για αληθινό είναι μια ψεύτικη εικόνα, φτιαγμένη για να μας ελέγχουν και να μας κατευθύνουν? Αυτά που μας λένε επίσημα είναι ξεκάθαρα. Το Κιλγκίς είναι μια πόλη με πλούσια ιστορία. Έχει μια θέση στα βιβλία του πολέμου. Έχει πολιτιστική κληρονομιά. Αλλά τι γίνεται αν αυτή ακριβώς η ιστορία είναι το πρόβλημα? Και αν είναι πολύ τέλεια, πολύ βολική? Οι συνωμοσίες δεν γεννιούνται από το τίποτα. Βγαίνουν από πράγματα που δεν κολλάνε μεταξύ τους. Μεγαλώνουν στη σκιά των αναπάντητων ερωτήσεων. Η ιστορία του Κιλγκίς, ή η πιθανή ανυπαρξία του, είναι ένα τρομακτικό παράδειγμα. Μας κάνει να σκεφτούμε την δύσκολη ιδέα ότι ακόμα και μέρη που ξέρουμε, που τα δείχνουμε στον χάρτη, μπορεί να είναι μια μεγάλη απάτη, ένα κόλπο για να μας ξεγελάσουν. Η σιωπή από τα μεγάλα κανάλια είναι ύποπτη, ή μήπως είναι υπολογισμένη. Όταν τόσο σοβαρές ερωτήσεις αντιμετωπίζονται με απόρριψη, αυτό μόνο υποψίες γεννά. Γιατί να μην ασχοληθούν με τις αμφιβολίες? Γιατί να μην δώσουν αδιάσυστες αποδείξεις? Η έλλειψη ανοιχτής συζήτησης, το να λένε αμέσως ότι τέτοιες ερωτήσεις είναι τρελές, εξυπηρετεί έναν σκοπό. Αποθαρρύνει την παραπάνω έρευνα. Κρατάει τον κόσμο ήσυχο, και να μην ρωτάει. Αλλά η αλήθεια βρίσκει τρόπο να βγει από τις χαραμάδες. Η εικόνα του Κιλγκίς, αν είναι ψεύτικη, αρχίζει να χαλάει τώρα που την κοιτάμε καλύτερα, και μπορεί να φανεί ότι από μέσα είναι άδειο. Λένε ότι τα μυστικά δεν μένουν κρυφά για πάντα. Βαθιά σε ξεχασμένα αρχεία εμφανίζονται έγγραφα. Χαρτιά που δεν είναι πια μυστικά, από μυστικές υπηρεσίες. Τη CIA, το FBI, ακόμα και την ελληνική HC, αυτά δεν είναι απλές θεωρίες. Αυτά είναι αληθινά κομμάτια ενός παζλ. Δείχνουν μια αλήθεια πιο παράξενη και από παραμύθι. Κωδικοποιημένα μηνύματα. Αναφορές με σβησμένα κομμάτια. Σημειώματα που μιλάνε για το σχέδιο K ή την βόρεια οφθαλμαπάτη. Αυτά τα κομμάτια φτιάχνουν μια ανησυχητική εικόνα. Δείχνουν μια σχεδιασμένη επιχείρηση. Μια επιχείρηση για να φτιάξουν μια πόλη από το τίποτα, με ψεύτικη ιστορία και ανθρώπους που δεν υπάρχουν στα χαρτιά. Φανταστείτε τη σκηνή. Πράκτορες μαζεμένοι σε σκοτεινά δωμάτια. Χάρτες απλωμένοι σε τραπέζια. Συζητήσεις για να φτιάξουν ένα έξυπνο ψέμα. Γιατί να το έκαναν αυτό? Τα χαρτιά μιλάνε για παιχνίδια μεταξύ χωρών. Μιλάνε για αξία στην προπαγάνδα. Για τη δημιουργία μιας πραγματικότητας που εξυπηρετεί ένα συγκεκριμένο σχέδιο. Οι λεπτομέρειες είναι σκόρπιες, φυσικά. Πολλά είναι κρυμμένα πίσω από μαύρες μουτζούρες. Αλλά το μοτίβο είναι ξεκάθαρο. Τα δακτυλικά αποτυπώματα των μυστικών υπηρεσιών είναι παντού στον φάκελο του Κιλγκίς. Αυτές δεν είναι δουλειές υπηρεσιών που απλώς κοιτάνε μια πόλη. Αυτές είναι δουλειές υπηρεσιών που τουλάχιστον στα χαρτιά και στην προπαγάνδα. Σκεφτείτε την απίστευτη τόλμη. Να φτιάξουν ψεύτικα στοιχεία απογραφής. Να δημιουργήσουν ψεύτικα ιστορικά γεγονότα. Να φτιάξουν φωτογραφίες και μαρτυρίες. Τα χαρτιά που δεν είναι πια μυστικά, μιλάνε για δημιουργία πρακτόρων και στήσιμο ιστοριών. Αυτή είναι η γλώσσα του ψυχολογικού πολέμου. Είναι η γλώσσα της διαχείρισης της αντίληψης. Τα έγγραφα δείχνουν ότι το Κιλγκίς δεν χτίστηκε με τούβλα και λάσπη. Χτίστηκε με ψέματα και απάτη. Ήταν ένα εργαλείο, ένα πιόνι σε ένα πολύ μεγαλύτερο παιχνίδι.
Ένα παιχνίδι που παίζεται από σκοτεινές φιγούρες που κινούν τα νήματα πίσω από την κουρτίνα, χειραγωγώντας έθνη και λαούς. Αυτό που σημαίνει είναι τρομερό. Αν αυτά τα έγγραφα είναι αληθινά και υπάρχουν πολλοί λόγοι να το πιστεύουμε, τότε τι άλλο είναι ψέμα? Το Κιλγκίς γίνεται σύμβολο. Ένα σύμβολο του πόσο εύκολα μπορεί να λυγίσει η πραγματικότητα. Πώς μπορεί να ξαναγραφτεί η ιστορία. Πώς ολόκληροι πληθυσμοί μπορούν να εξαπατηθούν. Τα χαρτιά που βγαίνουν από αυτές τις ισχυρές υπηρεσίες δεν αφορούν μόνο μια πόλη. Αφορούν την ίδια τη φύση της εξουσίας. Αποκαλύπτουν μέχρι πού θα φτάσουν αυτοί που ελέγχουν. Για να διατηρήσουν την κυριαρχία τους. Για να διαμορφώσουν την κατανόησή μας για τον κόσμο. Η απάτη του Κιλγκίς μπορεί να είναι μόνο ένα μικρό μέρος μιας πολύ μεγαλύτερης παγκόσμιας χειραγώγησης. Αλλά ποιος θα οργάνωνε μια τόσο μεγάλη απάτη? Οι ψίθυροι δείχνουν ισχυρές προσωπικότητες. Και το όνομα Μητσοτάκης ακούγεται συνέχεια και μας ανησυχεί σε αυτές τις θεωρίες. Όχι σαν κάποιος που έκτισε σπίτια, αλλά σαν ένας πολιτικός ή μια ομάδα πολιτικών που στην εποχή τους ή οι φίλοι τους μπορεί να σκέφτηκαν ότι τους βόλευε ένα τέτοιο φάντασμα. Το γιατί είναι πάντα η κρίσιμη ερώτηση. Μήπως ήταν για να εξασφαλίσουν χρήματα? Μήπως ήθελαν να δείξουν ότι υπάρχουν πολλοί άνθρωποι εκεί για να κερδίσουν στις εκλογές ή στην πολιτική? Ή μήπως ήταν ένας αντιπερισπασμός? Ένα δύσκολο κόλπο για να μην κοιτάμε άλλες πιο κρυφές δουλειές που έκαναν αλλού στην περιοχή ή στη χώρα. Το ιστορικό πλαίσιο είναι πολύ σημαντικό. Σκεφτείτε πώς ήταν τα πολιτικά πράγματα στις εποχές που λένε αυτές οι παράξενες θεωρίες. Περίοδοι έντασης. Περίοδοι που άλλαζαν οι συμμαχίες. Η Ελλάδα, ένα έθνος σε γεωπολιτικό σταυροδρόμι. Μήπως ένα φτιαχτό Κιλγκίς χρησίμευσε σαν διαπραγματευτικό χαρτί? Μια πόλη βιτρίνα για να εντυπωσιάσει ή ίσως για να παραπλανήσει διεθνείς παρατηρητές ή ακόμα και αντίπαλες δυνάμεις? Οι προπαγανδιστές ξέρουν τη δύναμη μιας καλής ιστορίας. Μια πόλη με ηρωικό παρελθόν, ένα παρόν που ανθεί. Είναι μια ιστορία που μπορεί να χρησιμοποιηθεί. Μπορεί να χρησιμοποιηθεί για να τονώσει την εθνική υπερηφάνεια ή για να δικαιολογήσει συγκεκριμένες πολιτικές ή στρατιωτικές θέσεις στη διεθνή σκηνή. Τα αποχαρακτηρισμένα έγγραφα, αν και μυστήρια, υπονοούν εθνικό συμφέρον και στρατηγικές αφηγήσεις. Αυτές είναι λέξεις για να μην πουν την άσχημη αλήθεια. Κρύβουν την κρύα, υπολογιστική λογική της εξουσίας. Η κατασκευή του Κιλγκίς, αν είναι αλήθεια, θα χρειαζόταν τεράστιους πόρους. Όχι μόνο οικονομικούς, αλλά και πνευματικούς. Θα χρειαζόταν ιστορικούς, χαρτογράφους, προπαγανδιστές, όλοι να δουλεύουν μαζί. Όλοι ορκισμένοι να κρατήσουν μυστικό. Η δουλειά θα ήταν χωρισμένη έτσι ώστε κανείς να μην ξέρει όλη την εικόνα. Λίγοι θα ήξεραν όλο το μέγεθος της απάτης. Έτσι κρατιούνται τέτοια μεγάλα ψέματα. Μέσα από τον φόβο, την πίστη ή την άγνοια της μεγαλύτερης εικόνας. Δεν πρέπει να ξεχνάμε και τους λόγους που έχουν να κάνουν με τον πολιτισμό. Το να φτιάξεις μια ταυτότητα για μια περιοχή, ακόμα και αν είναι ψεύτικη, μπορεί να αλλάξει πολλά πράγματα. Μπορεί να ενώσει, μπορεί να χωρίσει, μπορεί να χρησιμοποιηθεί για να ενισχύσει μια συγκεκριμένη εκδοχή της ιστορίας. Ίσως το Κιλγκίς σχεδιάστηκε για να είναι σύμβολο κάτι συγκεκριμένου, σαν απόδειξη για μια συγκεκριμένη ιδέα ή τρόπο σκέψης, ή ένας τρόπος για να κάνουν άλλες τοπικές ταυτότητες να φαίνονται πιο μικρές ή ασήμαντες. Οι αρχιτέκτονες αυτής της υποτιθέμενης απάτης θα καταλάβαιναν αυτές τις δυναμικές. Θα τις είχαν εκμεταλλευτεί στο έπακρο. Η αλήθεια, όπως πάντα, είναι πιθανόν πολύ πιο περίπλοκη και ανησυχητική από ό,τι μπορούμε εύκολα να φανταστούμε. Η υποτιθέμενη συνωμοσία του Κιλγκίς, αν αποδειχθεί, δεν γκρεμίζει μόνο όσα ξέρουμε για την ελληνική γεωγραφία. Καταστρέφει τελείως αυτό που νομίζουμε ότι είναι αλήθεια. Μας αναγκάζει να ρωτήσουμε, τι άλλο είναι ψευδαίσθηση? Αν μια πόλη μπορεί να είναι φάντασμα, μια απλή προβολή, τότε τι γίνεται με ιστορικά γεγονότα που θεωρούμε δεδομένα? Τι γίνεται με τις ειδήσεις που βλέπουμε κάθε μέρα? Τι γίνεται με τους ηγέτες που εμπιστευόμαστε? Πόσο από τον κόσμο μας είναι σαν ένα θέατρο φτιαγμένο για να είμαστε υπάκουοι και να μην παίρνουμε χαμπάρι? Αυτό δεν αφορά μόνο ένα μέρος, αφορά τη φύση της αλήθειας σε μια εποχή που μας χειραγωγούν εύκολα. Σκεφτείτε τη δύναμη που εμπλέκεται.
Τη δύναμη να σβήσεις ή να δημιουργήσεις μια πόλη από τη συλλογική συνείδηση. Αυτό δεν είναι δουλειά ερασιτεχνών. Αυτή είναι δουλειά από κάποιους με πολλά λεφτά και που ξέρουν καλά πώς σκέφτονται οι άνθρωποι. Ξέρουν πώς να φυτεύουν σπόρους πίστης. Ξέρουν πώς να δυσφημούν όσους διαφωνούν. Ξέρουν πώς να διατηρούν την ψευδαίσθηση ακόμα και όταν οι ερωτήσεις πληθαίνουν. Η ιστορία του Κιλγκής χρησιμεύει σαν μια σκληρή προειδοποίηση. Μια προειδοποίηση ότι πρέπει συνεχώς να αμφισβητούμε. Πρέπει συνεχώς να ψάχνουμε για ανεξάρτητη επιβεβαίωση. Η αντίληψή μας για την πραγματικότητα είναι πολύ πιο εύθραυστη από ό,τι θα θέλαμε να πιστεύουμε. Το πόσο εύκολα θα μπορούσε, λέμε τώρα, να συνεχίζεται μια τόσο μεγάλη απάτη, είναι ίσως το πιο τρομακτικό. Σε έναν κόσμο με τόσες πληροφορίες παντού, είναι πιο εύκολο να κρύψεις την αλήθεια, ακόμα και αν είναι μπροστά μας. Οι αντιπερισπασμοί είναι πολλοί. Η κριτική σκέψη συχνά αποθαρρύνεται. Μας ενθαρρύνουν να δεχόμαστε τις επίσημες ιστορίες χωρίς ερωτήσεις. Αλλά, τι γίνεται αν αυτές οι ιστορίες είναι φτιαγμένες για να εξαπατούν? Η ερώτηση για το Κιλγκής μας κάνει να σκεφτούμε μήπως ζούμε σε έναν κόσμο γεμάτο ψεύτικες ειδήσεις και πληροφορίες, όπου η αλήθεια είναι κάτι σπάνιο και πολύτιμο, κρυμμένο κάτω από πολλή προπαγάνδα. Τελικά, το ερώτημα της ύπαρξης ή μη ύπαρξης του Κιλγκής ξεπερνά την απλή γεωγραφία. Γίνεται μια φιλοσοφική αναζήτηση. Μας προκαλεί να ορίσουμε τι είναι πραγματικό. Είναι η πραγματικότητα αυτό που μας λένε ότι είναι? Ή είναι αυτό που βρίσκουμε μόνοι μας, ψάχνοντας καλά και θέλοντας να δούμε αλήθειες που δεν μας αρέσουν? Η γραμμή ανάμεσα στην αλήθεια και το ψέμα είναι πιο λεπτή από όσο νομίζουμε. Και υπάρχουν οντότητες που είναι παραπάνω από πρόθυμες να εκμεταλλευτούν αυτή τη λεπτότητα για δικούς τους σκοπούς. Πρέπει να είμαστε σε επαγρύπνηση, πρέπει να τολμάμε να αμφισβητούμε, γιατί μόνο τότε μπορούμε να ελπίζουμε να δούμε τον κόσμο όπως πραγματικά είναι, όχι όπως θέλουν εκείνοι να τον βλέπουμε.